Τα λύθη με έναν έρωτα λύθη. Έλα σήμερα καλοκαίρι, αγκαλιά μου. Έλα σπάσε τα γυαλιά μου. Να σε βλέπω μες στη θάλασσα γυμνό. Έλα πάλι να με κάψεις. Το κουρμάκι μου να ανάψεις. Πυροτέχνη μας στον έρωτα Θεό. Καλομήνα, καλομήνα, σαραβαλάκια όλης της Ελλάδος, καλό μήνα. Εδώ λοιπόν η εκπομπή θεραπεύει όλα τα προβλήματα του μεταβολισμού και όλες τις εκφυλιστικές παθήσεις. Ποια είναι τα προβλήματα του μεταβολισμού? Το πρώτο πράγμα, η παχυσαρκία. Η παχυσαρκία είναι η πιο σοβαρή διαταραχή του μεταβολισμού. Ο άνθρωπος λοιπόν καταστρέφεται. Τσάμπα παχαίνουμε, τσάμπα. Νομίζουνε ότι παχαίνουνε επειδή τρώνε πολύ. Όχι. Οι περισσότερες γυναίκες τρώνε λίγο κι όμως παχαίνουνε. Γιατί. Διότι δεν λειτουργούνε καλά οι ορμόνες. Κυρίες και κύριοι, σας παρουσιάζω την ορμόνη ινσουλίνη. Όλοι οι χοντροί έχουν μέσα στο αίμα τους υυξημένη ινσουλίνη. Γιατί? Δεν μπορεί να μπει μέσα στους μυς και να κάψει το φαγητό που τρώτε. Έχει αντίσταση. Ο χοντρός και ο διαβητικός έχει αντίσταση στην ινσουλίνη. Έτσι. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να καταπολεμήσουμε την αντίσταση στην ινσουλίνη. Ποιος καταπολεμάει την αντίσταση στην ινσουλίνη, φοιτήτρια? Μπράβο, αγάπη μου. Η διπλή φόρμουλα δυνατίσματος καταπολεμά την αντίσταση στην ινσουλίνη. Πρέπει όμως να φας το μεσημέρι, το κύριο φαγητό σου, 2 η ώρα. Ακριβώς. Παίρνεις λοιπόν εσύ ένα ταψί, βάζεις ένα κοτόπουλο, βάζεις ένα σακί πατάτες και το καταβροχθίζεις. Επειδή έχεις αντίσταση στην ινσουλίνη, όλο το ταψί με τις πατάτες και το κοτόπουλο, πού θα πάει, στο λίπος. Γιατί? Διότι έχεις αντίσταση στην ινσουλίνη. Εδώ είναι το μυστικό. Ποιος θεραπεύει την αντίσταση στην ινσουλίνη? Ποιος? Η διπλή φόρμουλα δυνατίσματος τι κάνει. Καθώς παίρνει λοιπόν το φαγητό, πηγαίνει επί 6 ώρες και το βάζει μέσα στους μυς και καίγεται. Η διπλή φόρμουλα δυνατίσματος επί 6 ολόκληρες ώρες παίρνει το ταψί. Ένα ταψί πρέπει να τρώει ο χοντρός. Ένα ταψί με κοτόπουλα, πατάτες και ενεργοποιεί την ινσουλίνη. Χτυπάει την αντίσταση. Επομένως, σιγά καίγεται όλο το ταψί. Αλλά θέλει έξι ώρες. Στις 6 ώρες, κοπέλα μου, δεν τρως παγωτά. Θέλουνε μετά στις 4 ώρες να φάνε ένα παγωτούλι. Όχι. Όχι. Nine. Έτσι λοιπόν, καθώς έχεις πάρει τη διπλή φόρμουλα δυνατίσματος, όλο το ταψί πηγαίνει στους μυς. Τώρα, πώς θα πάρει εντολή ο εγκέφαλος ότι έχεις στην κολάρα σου και στην κοιλάρα και στο λίπο σου ένα ταψί? Πώς? Με το σούπερ λινολεϊκό οξύ. Το σούπερ λινολεϊκό οξύ ενεργοποιεί το λιποκύτταρο, βγάζει τη λεπτίνη και έρχεται η λεπτίνη στον εγκέφαλό σου και σου λέει: Χοντρέ, έχεις φάει ένα ταψί. Τι σκατά θέλεις άλλο να φας? Το σούπερ λινολεϊκό οξύ δίνει εντολή στον εγκέφαλο ότι έχεις φάει ένα ταψί. Δεν θέλω ρε να κάνετε. Όλοι ο κόσμος παχαίνει από τις δίαιτες. Ο χοντρός είναι γεννημένος για να τρώει. Υπάρχουν λοιπόν γονίδια
που σπρώχνουνε το χοντρό να φάει. Είναι γονιδιακό. Έρχεται λοιπόν σιγά σιγά και η αντίσταση στην ισουλίνη, γιατί είμαστε τεμπέληδες, γιατί τρώμε γλυκά, έτσι. Άρα λοιπόν το πρόβλημα του χοντρού τι είναι? Στα γονίδια και στην αντίσταση στην ισουλίνη. Μπορούμε λοιπόν αυτό να το καταπολεμήσουμε με τη διπλή φόρμουλα δυνατίσματος και το σούπερ λινολεϊκό οξύ. Η διπλή φόρμουλα δυνατίσματος που την παίρνουμε πριν και μετά το φαγητό, διευκολύνει την πέψη των τροφών, διευκολύνει όλο το ταψί να μπει μέσα και να καεί στους μυς. Το δε σούπερ λινολεϊκό οξύ δίνει εντολή ότι πώς ευγενικά να σου πω, έχεις φάει ένα ταψί, το οποίο είναι στην κολάρα σου. Όταν είσαι γυναίκα, είσαι κολάρες. Όταν το ταψί αυτό το φας και είναι στην κοιλάρα σου. Όταν λοιπόν εσύ μέσα στα λιποκύτταρα έχεις αποταμιεύσει ένα ταψί, γιατί βρε αγάπη μου, γιατί βρε χοντρέλο μου, γιατί βρε χοντρή μου, γιατί θέλεις να φας και το παγωτούλι σου? Γιατί δεν θα σε πιάνει υπογλυκαιμία? Οι χοντροί και οι χοντρές κατά τις 4 η ώρα τους πιάνει μία υπογλυκαιμία, διότι το πολύ φαγητό βγάζει πολύ ινσουλίνη, έχουν αντίσταση και παθαίνουν μεταγευματική υπογλυκαιμία. Όταν πάρετε τη διπλή φόρμουλα δυνατίσματος, δεν θα έχετε μεταγευματική υπογλυκαιμία. Δεν θα έχετε. Άρα λοιπόν, θεραπεύουμε το μεταβολισμό με τη διπλή φόρμουλα δυνατίσματος, πριν και μετά από κάθε γεύμα, το πρωί, πριν και μετά το μεσημέρι, πριν και μετά το βράδυ, πριν και μετά. Τρεις φορές τρώνε οι άνθρωποι. Τρεις φορές. Πρωινό, μεσημεριανό, βραδινό. Συνέχεια αυτά που τσιμπολογάνε, πώς λέγονται να απολέονται αυτοί που τους λέγουν μέσα στη λάσπη και... τα γουρουνάκια. Κυρία μου, δεν είσαι γουρουνάκι. Κύριε, δεν είσαι γουρουνάκι. Λοιπόν, για να μην είστε γουρουνάκια και τρώτε συνέχεια, τρώτε τρία γεύματα. Το πρωί, φρούτα και ξηρούς καρπούς. Να πάρεις όλη την ενέργεια των φρούτων, των ξηρών καρπών και παίρνεις πριν και μετά τη φόρμουλα αδυνατίσματος. Σου βάζει μέσα τα φρούτα και τους ξηρούς καρπούς, δεν ανεβαίνει το ζάχαρο και δεν πεινάς. Το μεσημέρι, όταν ο χοντρός δεν φάει ένα ταψί ή δεν φάει μια κατσαρόλα, θα ξαναπαχύνει. Το μεσημέρι λοιπόν που ετοιμαζόμαστε να ξεσκιστούμε, το μόνο που δεν τρώμε, ψωμί. Θέλουμε άμυλο, αμύγδαλα. Νο ψωμί, νο. Ούτε μαύρο, ούτε χωριάτικο, ούτε νο. Γιατί δεν καις εσύ το ψωμί. Αλλά από φαΐ ξεσκίσου. Παίρνεις πριν και μετά τη φόρμουλα και μετά παίρνεις το σούπερ λινολεϊκό οξύ για να λιώνει το λίπος, να βγαίνει μια ορμόνη που λέγεται λεπτίνη και να σε κάνει λεπτό. Χοντρό σε κάνει ινσουλίνη, λεπτό σε κάνει λεπτίνη. Άρα πρέπει να λειτουργήσει η ινσουλίνη, να μπει μέσα και να δώσει εντολή η κολάρα σου, η κοιλάρα σου στον εγκέφαλο ότι είναι ντίγκα στο λίπος, ντίγκα. Ποιος δίνει ρε εντολή ότι είναι ντίγκα το λιποκύτταρο, ποιος δίνει? Μπράβο. Η ορμόνη λεπτίνη. Το βράδυ που πέφτει ο ήλιος και βγαίνουν τα φώτα όλα αυτά και σε τραβάει για νυχτερινή ζωή, τι θέλεις φοιτήτρια, να τα λέμε με το όνομά τους? Θέλεις ένα εξόπλατο αυτοκίνητο, να πατάς το κουμπί, να βγαίνει έτσι, να έχεις ένα μανουλο-μάνουλο, κυρίως να είναι λίγο ξανθό ωραίο, και μετά λοιπόν να έχεις λεφτά και να την πηγαίνεις να πιείτε ένα ποτό. Το βράδυ δεν πεινάς. Και την πηγαίνεις, εδώ έχω σαρδέλα. Σιγά μην πας τώρα την κομενάρα, φάει σαρδέλα. Η κομενάρα θέλει καμία αλανιάρικη τσιπούρα,
να σε ξεσκίσουν εκεί, και λίγο ποτό. Έτσι φτιάχνεσαι γκόμενα ποτό. Εγώ δεν έχω λεφτά, γιατί αν είχα λεφτά και εγώ την ίδια δουλειά θα έκανα, δεν έχω λεφτά. Αλλά πηγαίνω στο χορόραμα, στο Κοροπή, και εκεί είναι 300 χορεύτριες. Και χορεύω. Είμαι ερωτευμένος και με τις 300. Χορεύουμε ωραία και καλά. Και περνάω. Εγώ έχω χάσει 40 κιλά και τα διατηρώ εδώ και 11 χρόνια. 11 χρόνια. Δεν με βοήθησε ούτε το πτυχίο, ούτε ειδικότητα, ούτε που έγινα διδάκτορ στο Πανεπιστημίο Δημόκριτο. Αλεξανδρούπολη. Ανδρέας Φικιώρης. Από εδώ οι βιταμίνες που θεραπεύουν το μεταβολισμό. Εάν τυχόν δεν κοιμηθείτε καλά, το πρωί ξεσκίζετε τα γλυκά. Το πρώτο πράγμα που ηρεμεί τον εγκέφαλο και δεν θέλεις να φας πολύ, είναι η φόρμουλα του μαγνησίου. Κοιμάσαι. Παίρνεις και τη... Αν είσαι κολόγερος, είσαι μεγαλύτερος, παίρνεις και τη φόρμουλα του ύπνου και κοιμάσαι. Εχθές κοιμήθηκα 7 ώρες. 12-7. Τώρα ξυπνάω 7 η ώρα. 12-7. Πόρε ενέργεια. Πλάκωσα λοιπόν ένα πεπόνι από τα Χανιά. Βέβαια, η Δέσποινα η καράκι μου στέλνει σπόρους. Έφαγα ένα πεπόνι, πλάκωσα και ένα τσουβάλι αμύγδαλα και τι ήπια, την φόρμουλα του μεταβολισμού. Ποια είναι ρε η φόρμουλα του μεταβολισμού, ποια η κορτιζόνη, ποια είναι. Η φόρμουλα του μεταβολισμού είναι ισχυρή φόρμουλα B. Ήπιες την ισχυρή φόρμουλα B, σκατά μεταβολισμό θα έχεις. Δεν θα έχεις καλό μεταβολισμό. Ισχυρή φόρμουλα B, σαν ισχυρή, παίρνει πεπόνια, αμύγδαλα και τους βγάζει τα σωθικά τους. Βγάζει τα θρεπτικά στοιχεία. Και νιώθω πάρα πολύ ωραία. Πάει αυτό. Εν συνεχεία πρέπει να φτιάξω αγκία, να μην έχω πίεση και να μην έχω αρτηριοσκλήρωση. Πώς λέγεται ρε, επιστημονικά ο γέρος, πώς λέγεται, σκατόγερος μου λέει. Ρε, επιστημονικά πώς λέγεται ο γέρος, μεταξύ μας πώς το λέμε, αυτός είναι γέρος, αρτηριοσκληρωτικός. Α, έτσι, ο κόσμος λέει, αυτός είναι αρτηριοσκληρωτικός. Ποιος βοηθάει φοιτήτρια την αρτηριοσκλήρωση, ποιος. Η φυτική φόρμουλα σε 3 την ημέρα μαλακώνει τα αγκία και δεν παθαίνεις εγκεφαλικό έμφραγμα και δεν σου κόβουνε τα πόδια όταν είσαι χοντρός, διαβητικός, καπνιστής και αγχώδης. Καλά να πάθεις. Φυτική φόρμουλα σε συνέχεια φωνάζω και μου λένε δεν είναι πολύ, δεν είναι αυτό, τον κακό σας τον καιρό. Πώς να σας πω, οι φαρμακοβιομηχανίες δίνουνε, είναι σπόνσορες, βέβαια, δίνουνε ταξιδάκια στους γιατρούς αυτά και τελικά νομίζετε ότι μόνο ο Βορύδης θεραπεύει. Να είναι καλά ο άνθρωπος, ο Βορύδης βοηθάει, είναι υπουργός φαρμάκων και χειρουργείων. Αυτός που θεραπεύει είναι ο Φικιώρης. Η πίεση πέφτει με τη φυτική φόρμουλα C 3 την ημέρα, φόρμουλα μαγνησίου 3 την ημέρα και τα ξερά σου να μην τρώνε αλάτι. Αλάτι. Νο αλάτι. Και τότε λοιπόν δεν θέλεις πίεση. Εγώ 66 χρονών δεν έχω πολλά λεφτά, αλλά δεν έχω ένα δεκαρικάκι να αγοράσω φάρμακο. Σιγά. Πάει αυτό. Σας φτιάχνω βρε κόπανε, κύριες μου. Μιλάω τώρα λίγο πιο ελεύθερα, έχουμε γνωριστεί τώρα, έχουμε οικειότητα. Σας δίνω λοιπόν τον ύπνο, σας δίνω την διέγερση του μεταβολισμού, την επιτάχυση του μεταβολισμού, σας δίνω να σας φτιάξω αρτηρίες, σας δίνω να μην βουλώσουν οι αρτηρίες, τα σούπερ ωμέγα 3. Και φτιάχνω λοιπόν όλες τις μεταβολικές παθήσεις, όλες. Όλες αυτές οι μεταβολικές παθήσεις, είτε έχετε χοληστερίνη. Βρε κόπανη, η χοληστερίνη είναι κακός μεταβολισμός. Δεν είναι ρε ένα πράγμα κολλητικό και σας δίνουν λιμπιντόρ. Βρε κόπανη, εάν διορθώσετε το σηκώτη, η χοληστερίνη θα πέσει. Όποιος θέλει να πάρει φάρμακα κατά της χοληστερίνης, να παίρνει το φυτικό.
το Λιμπιντόρ είναι 17 δισεκατομμύρια και το παίρνει όλος ο κόσμος. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν τώρα την πολιτική της Αμερικής. Η Αμερική λοιπόν θέλει να μας ξεσκίσει είτε με πολέμους είτε με ειρήνη. Στην ειρήνη ρίχνει φάρμακα. Λιμπιντόρ, Κρεστόρ. Καλά να πάθετε. Υπάρχει η φυτική φόρμουλα κατά της χοληστερίνης. Πάλι αυτό. Ποιος διορθώνει το σηκώτη? Ισχυρή φόρμουλα B, ηχθιέλα και ελαιόλαδο από το χωριό. Πάει αυτό. Ποιος ρίχνει όλα, ομοκυστεΐνη, τριγλυκερίδια, όλα. Ποιος? Τα ηχθιέλα και οι βιταμίνες. Από εδώ οι βιταμίνες που θεραπεύουν το μεταβολισμό με μία αληθινή τροφή και γυμναστική. Και από εδώ λοιπόν έρχονται οι φόρμουλες, οι οποίες τι είναι? Ανανεώνουν τον εγκέφαλο, την καρδιά, τα νεφρά, το σηκώτι, τα έντερα, τα γόνατα. Από εδώ ανανεώνεται. Τα φάρμακα δεν ανανεώνουν. Τα φάρμακα απέναντίας σταματάνε τις λειτουργίες. Άμα μου σταματήσει την καρδιά, και βέβαια θα πέσει η πίεση. Αλλά σταματάει η καρδιά. Λοιπόν, Ανδρέας Φικιώρης. Μπήκαμε στον Αύγουστο. Δεν θέλω να βλέπω χοντρό και χοντρή. Είναι εύκολα. Απλώς πρέπει να ξεσκίζεστε το μεσημέρι. Διπλή φόρμουλα δυνατίσματος, σούπερ λινολεϊκό οξύ, από εδώ η... Την υγεία σας. Καραβαλάκια, όλο τον Αύγουστο θα είμαι εδώ, θα περιμένω τηλεφωνήματά σας για να σας βρίζω. Διότι αν ένα μήνα φύγω και δεν σας βρίζω, ο ένας θα πάρει 10 κιλά, ο άλλος θα πονάει η μέση του, ο άλλος θα πονάει ο κόλος του. Πρέπει τον Έλληνα να τον βρίζεις. Μέχρι τώρα έχετε συνηθίσει να σας μιλάνε γλυκά. Όχι, τον Έλληνα πρέπει να τον έχεις λίγο στην τζίτα. Ανδρέας Φικιώρης, πάρτε με τηλέφωνο να σας βρίζω για το καλό σας. Πάω λοιπόν σε μια κυρία 56. Εδώ μπορούμε και θεραπεύουμε την παχυσαρκία. Προσέξτε, μια κυρία 56 χρονών, τι έχει? Αντίσταση στην ινσουλίνη. Μου το γράφει εδώ και μου λέει, γιατρέ μου, δεν χάνω τίποτε. Αφού έχεις αντίσταση, ποιος θεραπεύει την αντίσταση? Η διπλή φόρμουλα αδυνατίσματος. Η διπλή φόρμουλα δυνατίσματος θα βάλει το φαγητό μέσα στους μυς. Και έτσι λοιπόν θα αρχίσει σιγά σιγά να καίγεται το λίπος. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, πρέπει να έχεις σταθερά ωράρια. Όχι μετά τις 2. Όχι μετά τις 2. Θα παίρνεις μετά το φαγητό το σούπερ λινολεϊκό οξύ για να πηγαίνει εντολή στο κεφάλι σου ότι έχεις λίπος. Και έτσι λοιπόν λειτουργεί ινσουλίνη, λεπτίνη. Ινσουλίνη, λεπτίνη. Να λειτουργούν οι ορμόνες. Και αν θέλεις, κάνεις και μια ώρα μπάνιο. Αν θέλεις. Συνήθως πάνε σαν σημαδούρες, κάθονται και κουβεντιάζουν. Όχι, μπάνιο. Όταν κινείσαι, καίγεται το λίπος. Έτσι, κυρία μου, επαναλαμβάνω. Όλη η Ελλάδα πρέπει να δυνατήσει. Όλοι. Να χτυπήσουμε την αντίσταση στην ινσουλίνη, διότι αυτή που μας πηδάει, που μας ταλαιπωρεί, είναι η ορμόνη ινσουλίνη. Αυτή θα σου κάνει χοληστερίνη. Από τι γίνεται η χοληστερίνη? Από τι? Για να κουβεντιάσουμε. Από τι γίνεται? Από την ινσουλίνη. Η ινσουλίνη είναι αναβολική ορμόνη και κάνει χοληστερίνη. Δεν είναι, από τα παϊδάκια. Σας λένε ψέματα. Τα παϊδάκια σε βλάπτουνε ως προς τι? Σου κάνουν υπερβολική οξείδωση. Όταν μετά... Γιατί ρίχνουνε λάδι και λεμόνι στα παϊδάκια? Γιατί. Έτσι τυχαία, για να εξουδετερώσουνε την οξείδωση του ψησίματος. Όταν λοιπόν ψήνεις παϊδάκια, αλήφεις ελαιόλαδο μάνης, βάζεις και λεμόνια σπάρτης και τα τρως και δεν παθαίνεις τίποτε. Γι' αυτό σας φωνάζω, βρε κόπανη, τι να σας πω παραπάνω, ρε τα νεύρα μου. Σας λέω, πίνετε φυτική φόρμουλα σε 3 την ημέρα. Πάρτε και το μεσημέρι. Όταν ποιος τρώει παϊδάκια, να πάρει και μία γάμα ε το κοφερόλι. Να τος.
55 χρονών, έχει πρόβλημα μεταβολισμού και το ουρικό οξύ είναι στα ύψη. Μωρό μου, θα παίρνεις όλες τις βιταμίνες για να διορθωθεί ο μεταβολισμός σου και για να φύγει το ουρικό οξύ, πάμε στην φόρμουλα των νεφρών. Η φόρμουλα των νεφρών είναι η ειδική φόρμουλα που βγάζει το ουρικό οξύ. Αλλά το ουρικό οξύ γίνεται από τις φλεγμονές και από τη φρουκτόζη, τα αναψυκτικά, από τις φλεγμονές. Ποιος χτυπάει τις φλεγμονές? Τα σούπερ ωμέγα 3. Τα σούπερ ωμέγα 3 χτυπάνε τις φλεγμονές. Με λίγα λόγια, κυρία μου, πάντα να παίρνεις αυτά και το ουρικό οξύ το διώχνει η φόρμουλα των νεφρών. Γλαύκωμα. Η Ειρηνούλα, 55 χρονών, γράψε, μωρό μου, να σώσεις τα μάτια σου. Το γλαύκωμα σε τυφλώνει. Για όλα τα όργανα υπάρχει η κατάλληλη φόρμουλα. Για το γλαύκωμα υπάρχει η φόρμουλα λιποϊκού οξέως. Το λιποϊκό οξύ χτυπάει το γλαύκωμα μαζί με το bilberry. Φόρμουλα λιποϊκού οξέως και bilberry τσακίζει το γλαύκωμα. Πάω στην Ευγενία, τη γλυκιά μου την Ευγενία. 48 χρονών το μάνουλο, και είναι μέσα στη ζάχαρη. Όταν λέμε ζάχαρη, ζάχαρη. Ευγενία μου, μωρό μου, κουκλά, υπάρχει η φόρμουλα χρωμίου. Βέβαια, πριν από το φαγητό, θα παίρνεις χρώμιο. Μετά το φαγητό θα παίρνεις την φόρμουλα που τσακίζει τη γλυκοζηλίωση. Όλοι οι διαβητικοί, δεν χρειάζεται να είστε μόνο η Ευγενία, η Ευγενία είναι ένα παράδειγμα. Είσαι διαβητικός. Πριν από το φαγητό χρώμιο. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Μετά το φαγητό φόρμουλα που τσακίζει τη γλυκοζηλίωση. Διότι όταν σου ανέβει η οξείδωση, ανεβαίνει και η γλυκοζηλίωση. Φόρμουλα κατά της γλυκοζηλίωσης. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, μετά φαγητό και εν συνεχεία περπάτα, κολύμπα, χόρεψε, ό,τι θέλεις, Ευγενία μου. Διότι το ζάχαρο προέρχεται από την τεμπελίτιδα. Προέρχεται από τα τοστ, τα γλυκά, τα παγωτά και την ακινησία. Το 50% των διαβητικών βοηθιόνται με το περπάτημα. Λοιπόν, 60 χρονών, πέρασε, λέει, παγκρεατίτιδα πριν 2 μήνες. Καλά να πάθεις. Δεν μ' άκουγες. Τώρα μου λέει τι να κάνει. Πρόσεξε. Όταν λοιπόν γίνεται επιστροφή όλων των υγρών και πηγαίνουν προς το πάγκρεας, δημιουργείται μία φλεγμονή, γι' αυτό και λέγεται παγκρεατίτιδα, φλεγμονή, και αφήνει κουσούρια, βεβαίως, αφήνει κουσούρια. Είσαι δηλαδή τώρα σε μία χρονία μικρή φλεγμονή. Δεν έχεις θεραπευτεί με τίποτε. Γι' αυτό, τζουτζούκα μου, μετά από κάθε γεύμα θα παίρνεις τη φόρμουλα λακτάση με τα πεπτικά ένζυμα. Τρως το πρωί τυρί με ψωμί, φόρμουλα λακτάσης και πεπτικά ένζυμα. Τρως το μεσημέρι το φαγητό σου, φόρμουλα λακτάση και πεπτικά ένζυμα. Διότι το πάγκρεάς σου δεν βγάζει τα ένζυμα, διότι έφαγε σφαλιάρα. Έτσι λέει. Από εκεί και πέρα, οπωσδήποτε, θα παίρνεις την ισχυρή φόρμουλα B. Γιατί? Διότι έκανες λάσπη και η λάσπη σου έφραξε τον χολιδόχο πόρο. Το βιαζέρ. Εάν λοιπόν παίρνεις την ισχυρή φόρμουλα B, 3 ιχθυέλαια και κοπανάς το πρωί ελαιόλαδο παραγωγού, δεν πρόκειται να ξαναπάθεις τίποτε. Όλοι λοιπόν που έχουν λάσπες, πέτρες, πολύποδες, είναι γιατί? Διότι τρώνε τα σκατοβούτυρα, να σου πω, καλό βούτυρο, είναι αυτό που φτιάχνουν οι άνθρωποι, βέβαια. Μπεσέλ, το καλύτερο. Άντε ρε, σας κορυδεύουνε, αγελαδινό, κατσικίσιο, προβατίνο. Άντε ρε, πάρτε μπεσέλ, πάρτε φυτίνι, πάρτε βιτάμ, πάρτε φλόρα,
θα σας κάνουν 1000% χολόλιθους, θα σας κάνουν λάσπες, θα σας κάνουν πολύποδες, θα σας ανεβάσουν τη χοληστερίνη. Γι' αυτό ρε δουλεύουμε εμείς οι γιατροί για σας, να σας έχουμε πάντοτε αρρώστους και οι πολιτικοί φτωχούς. Έχουμε ενωθεί. Οι περισσότεροι βουλευτές είναι γιατροί και δικηγόροι. Είναι έξυπνα επαγγέλματα. Ο δικηγόρος είναι αυτός που σου βάλει τη θηλιά στο λαιμό. Ο γιατρός σε περιμένει στη γωνία. Γιατρός και δικηγόρος δεν πρόκειται να πεθάνουν της πείνας με τίποτε. Γι' αυτό τρώτε ό,τι σκατοβούτυρο βρείτε. Έτσι πάει αυτό. Παιδιά, τι ωραία που τα λέω. Λοιπόν, πάω σε έναν μπέδαρο 50 χρονών, ο οποίος είναι μέσα στο άγχος. Έλα ρε φίλε. Ωβερό. Λοιπόν, άκουσε. Το βράδυ, πρέπει λεβέντη μου να πάρεις 2 μαγνήσια. 2, 9 η ώρα. Στις 11 θα πάρεις τη φόρμουλα του ύπνου και θα κοιμηθείς 7 ώρες. Με εγγύς. Ξυπνάς το πρωί και τρως και πίνεις μία αντιστρες βιταμίνη. Βέβαια, υπάρχει μια ειδική βιταμίνη αντιστρες το πρωί και το βράδυ, εφόσον έχει κοιμηθεί. Τρως φρούτα και ξηρούς καρπούς που σου ανεβάζει τη διάθεση, παίρνεις και την ισχυρή φόρμουλα B και αν έχεις ρε πενιντάρι άγχος, εγώ έχω άγχος. Εγώ έχω ενεργητικότητα, αλλά άγχος δεν έχω. Δεν έχω. Τρέχω με 200 χιλιόμετρα. Φοβερός. Πάει και αυτός. Πάω σε έναν οδοντάρι, ο οποίος έχει τρεμουλιαστό. Εμείς οι γιατροί του λέμε αυτός τρέμει. Ο κόσμος το λέει Πάρκισον. Ο κόσμος που είναι μορφωμένος λέει αυτός έχει Πάρκισον. Λοιπόν, το Πάρκισον, κύριε, για να σταματήσει, θέλει Q10 με λεμόνι, 5 την ημέρα. 5 Q10 με λεμόνι. Αυτά που σας λέω είναι οι καλύτερες βιταμίνες. Q10 με λεμόνι. Άμα δεν πάρεις Q10 με λεμόνι, 5, ναι. Δεν σε μουτζώνω, σου λέω 5. Τα 5 σταματάνε λοιπόν το Πάρκισον. Με εγγύηση Ανδρέας Φικιώρης. Τώρα, δεν θέλει ο εγκέφαλος και την ισχυρή φόρμουλα B. Εγκέφαλος είναι. Πάρε 2. Εφόρου ζωής. Αλλά 20 χρόνια δηλαδή έχει παραπάνω. Μετά, δεν θέλει ο εγκέφαλος σούπερ ωμέγα 3. Εγκέφαλος είναι. Εσύ θέλεις έναν εγκέφαλο. Η σούπερ ωμέγα 3. Άρα λοιπόν, τα σούπερ ωμέγα 3 αναπλάθουν τον εγκέφαλο. Η ισχυρή φόρμουλα B λειτουργούν τον εγκέφαλο. Και αυτός που σταματάει την οξείδωση που σε κάνει να τρέμεις, λέγεται Q10. 5. Φύσα 5. Πάει και αυτός. Όλους τους θεραπεύουμε. Λοιπόν, προσέξτε. Εδώ είναι η φυσιολογική καρδιά. Η καρδιά λοιπόν έχει 3 στεφανία. Το δεξί, το αριστερό και το κάτιον. Εντάξει, ωραία. Εάν βουλώσει το κεντρικό, τετέλεστε. Ωραία, πάει αυτό. Για να μην βουλώνετε, για να μην βουλώνει, πρώτα πρέπει να καπνίζετε. Όταν καπνίζετε, δεν βουλώνουν τα στεφανία με τίποτε. Όταν έχετε ζάχαρο, δεν βουλώνουν με τίποτε. Καπνίζετε και τρώτε ζάχαρη, να είναι ανοιχτά τα αγγεία. Πάει αυτό. Εν συνεχεία, η φλεγμονή των γονάτων των ώμων των αυχαίνων πηγαίνει στην καρδιά και δημιουργεί μυοκαρδίτιδα. Να έχετε λοιπόν φλεγμονές, να μην παίρνετε ηχθιέλαια, με τίποτε. Όταν λοιπόν έχετε φλεγμονές στην καρδιά, αρχίζει λοιπόν η καρδιά και κλατάρει. Και έχει λοιπόν κλάσμα εξωθήσεως 40, 35, 25, μια χαρά. Εδώ λοιπόν έχουμε μετά τα ηλεκτρόδια που δίνει εντολή. Υπάρχει λοιπόν ένας κεντρικός βηματοδότης και είναι 2 καλώδια. Ένα πάει αριστερό και ένα πάει δεξιά. Αυτά τα καλώδια δεν μεταφέρουν την εντολή. Και λέγονται, πώς λέγονται, μπλοκ. Δηλαδή μπλοκάρετε η μετάδοση του σήματος. Δεν είναι τίποτε, διότι το πολύ μπλοκ σου κάνει μια ανακοπούλα, άμα σε προλάβουν και σου κάνουν ηλεκτροσόκ, σώζεσαι, βέβαια.
Ποιος βοηθάει λοιπόν το μπλοκ, ποιος βοηθάει το μπλοκ, οι βιταμίνες. Από εκεί και πέρα, ό,τι σου πει ο καρδιολόγος. Εδώ λοιπόν, παιδιά, πηγαίνουμε χέρι-χέρι με τους γιατρούς. Σίγουρα οι γιατροί βοηθάνε, αλλά λίγο φάρμακο, πολλές βιταμίνες και έτσι θα πας καλά. Εγώ έχω μπλοκ αριστερού σκέλους, που είναι πιο σοβαρό. Αλλά τι γίνεται όμως. Θέλεις με τη φόρμουλα της καρδιάς. Η φόρμουλα της καρδιάς, παιδιά, ήρθε να σώσει όλες τις καρδιές. Και τις ερωτευμένες και τις μη ερωτευμένες. Φόρμουλα της... Παιδιά, όλο τον Αύγουστο θα είμαι εδώ και θέλω να με παίρνετε τηλέφωνο για να σας βρίζω. Διότι έτσι θα σας βάλω σε πρόγραμμα. Παιδιά, η παχυσαρκία δεν έχει σχέση με το πολύ φαγητό. Όχι. Έχει σχέση με τις ορμόνες. Και με το πρώτο πράγμα, με τον θυροειδή. Το θυροειδή. Τον θυροειδή τον καταστρέφει το χλώριο του νερού. Πάρτε φίλτρο. Ένα το κρατούμε. Δεύτερο. Ο θυροειδής για να λειτουργήσει θέλει ισχυρή φόρμουλα B, μία την ημέρα, φυτική βιταμίνη C, τρία την ημέρα και σελήνιο. Εάν δεν υπάρχουν αυτές οι βιταμίνες, πώς θα ενωθεί το ιόδιο με το κρέας? Το ΤΑΦ 4 είναι 4 ιόδια. Τα ιόδια τα ενώνει η B, η C και το σελήνιο. Το πιάσατε? Όλες οι γυναίκες έχουν υποθυροειδισμό. Όλες. Είτε κλινικό φαίνεται, είτε υποκλινικό που δεν φαίνεται. Όλες. Γι' αυτό και είναι χοντρούλες. Η Κατερινούλα, 51 χρονών, είναι μέσα στον κακό μεταβολισμό. Συμπτώματα. Ανεβασμένο ζάχαρο, προβλήματα μεταβολισμού. Ανεβασμένη χοληστερίνη, προβλήματα μεταβολισμού. Ανεβασμένα τριγλυκερίδια, προβλήματα μεταβολισμού. Τι θα κάνει από εδώ? Οι βιταμίνες του μεταβολισμού. Κατερινούλα μου και όλες οι Κατερίνες. Η ισχυρή φόρμουλα B θα ρίξει τη χοληστερίνη. Τα σούπερ ωμέγα 3 θα ρίξουν τα τριγλυκερίδια, έτσι. Και το χρώμιο θα σου ρίξει το ζάχαρο. Από εδώ οι βιταμίνες και από εκεί τα χημικά του βορύδι. Εδώ λοιπόν θεραπεύουμε το μεταβολισμό με την ισχυρή φόρμουλα B, τα ιχθυέλαια και το χρώμιο. Και αν θέλεις, Κατερινούλα μου, πίδα, χόρευε, ό,τι θέλεις κάνε. Διότι χωρίς κίνηση, χωρίς τον Μανώλη, σας φέρνω κάθε Δευτέρα και δεν ακάνετε. Κάντε μπάνια, περπατάτε. Λοιπόν, και έχω λοιπόν πάρα πολλές γυναίκες οι οποίες έχουν υποθυροειδισμό. Η Κατερινούλα έχει χασιμότο. Θα πας εξαιρετικά καλά με το σελήνιο που σου είπα, με την Μπέ και τα εκθυέλαια. Πάει αυτό. Πάω λοιπόν σε μια άλλη 55άρα. Και αυτή τα ίδια. Υποθυροειδισμό, όταν έχεις υποθυροειδισμό, κακό μεταβολισμό, ζάχαρη και τα υπόλοιπα. Γίνεται και χοντρή. Μωρό μου, δεν θέλω να σε βλέπω χοντρή. Όλες οι χοντρές θα πάτε στο φαρμακείο και θα πάρετε τη διπλή φόρμουλα δυνατίσματος πριν και μετά το φαγητό, θα πάρετε το σούπερ λινολεϊκό 3 φορές την ημέρα μετά το φαγητό και θα τρώτε ακριβώς στις 2. 2 και 5, όχι. Όχι, μωρή χοντρέλο, όχι. Στις 2. Μετά τις 2 μεταβολισμός πάει για νάνι. Στις 2, ξεσκίσου όσο θέλεις να φας. 2 η ώρα. Παίρνεις και τις βιταμίνες, κάνε και κολύμπι και μια χαρά είσαι. Με εγγύηση. Τώρα, όταν έχετε πολλά κιλά και είστε, ξέρω εγώ, 40 κιλά, 50 κιλά, να τρυπήσετε τον κόλο σας, να κάνετε μέθοδο Σίμεως. Τι άλλο να σας πω. Εγώ θα σας θεραπεύω την παχυσαρκία. Εγώ δεν είμαι χοντρός. Είμαι χοντρός στα γονίδια μου και στο μυαλό μου. Κάθε φορά το μυαλό μου όλο θέλει να φάει, όλο πεινάει. Είμαι βλαμμένος στο μυαλό και στα γονίδια. Και προσπαθώ, παλεύω.
Έχω τον Μιχάλη 70 χρονών, ο οποίος έχει χρονία αναπνευστική ανεπάρκεια. Δηλαδή τα πνευμόνια έχουν γίνει πατσαβούρα. Έτσι. Μιχαλάκη μου, άκουσε, θα καπνίσεις. Το καλύτερο πράγμα στη χρονία αναπνευστική ανεπάρκεια είναι το τσιγάρο. Το τι τα κάνει καινούρια. Αλλά συγχρόνως θα παίρνεις την φυτική φόρμουλα σε, την φυτική, που είναι δυνατή από φυτά, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, θα παίρνεις και το butterbeer, ένα πρωί, ένα βράδυ, ένα πρωί, βράδυ, και με το τσιγάρο θα κάνεις κάτι, πνευμόνια, πάει και αυτός. 58 χρονών μια γκομενάρα, έχει άγχος και κατάθλιψη. Κυρία μου, με το φικιόρι να έχεις άγχος και κατάθλιψη. Κι εγώ έχω κατάθλιψη. Λοιπόν, άκουσε. Το βράδυ, μωρό μου, θα πάρεις την φόρμουλα χημικού μαγνησίου. Μη σας δώσουν ρε τίποτα άλλο. Υπάρχουν 13 μαγνήσια. Θα πάρεις το χημικό. Θα πάρεις 2 χημικά και θα κοιμηθείς βαθιά. Ξυπνάς το πρωί και παίρνεις ένα ψωμί που το έχεις ζυμώσει μόνος σου, μια φέτα, και βάζεις βούτυρο που το έχεις φτιάξει εσύ, βούτυρο, θα βάλεις μέλι από τον Ταΐγετο, από τη Σπάρτη, και καπάκι θα πάρεις την ισχυρή φόρμουλα B. Η ισχυρή φόρμουλα B θα έρθει με το καλό ψωμί, το καλό βούτυρο και το μέλι και θα σου βγάλει όλη την ενέργεια, θα την πάρεις την ενέργεια και συνεχεία πού θα καταναλώσεις την ενέργεια, πού. Γκομενιλίκια, χορούς, τέτοια πράγματα. Παιδιά, δεν είναι κακό και παντρεμένη να είσαι. Εγώ δεν σου είπα να κάνεις έρωτα, το γκομενιλίκι είναι επιτρέπεται. Εγώ γκομενίζω με οποιαδήποτε γυναίκα. Της κάνω ένα φλερ, το ένα το άλλο. Το πολύ πολύ λίγο κρατάω τη γλώσσα μου, φάω καμιά φάπα, μέχρι εκεί που με παίρνει. Αλλά δεν υπάρχει ωραίτερο πράγμα από το γκομενιλίκι. Όταν, κυρία μου, δεν υπάρχει το γκομενιλίκι, είσαι μέσα στην κακή κατάθλιψη. Και ποιος διορθώνει ρε την κατάθλιψη, ποιος. Το χορόραμα, ο χορός, η γυμναστική, οι βιταμίνες. Με εγγύηση ο καταθλιπτικός Ανδρέας Φικιώρης. Μην βλέπετε ότι σας κάνω το μάγκα. Καταπολεμώ την κατάθλιψη. Παιδιά, εάν ακουμπήσετε πάνω στα φάρμακα, δεν θα πεθάνετε, δεν σας αφήνει το εθνικό σύστημα να πεθάνετε με τίποτε. Αλλά δεν πρόκειται να θεραπεύσετε κατάθλιψη, παχυσαρκία, μεταβολισμό, με τίποτε. Μόνο εδώ θεραπεύονται αυτά. Μπάτε το καλά σκουλαρίκι. Ναπολέοντα να βάλω ένα σκουλαρίκι. Ρε, το χειμώνα θα το παίζω πολύ τρέλα. Θα βάλω σκουλαρίκι. Πάει και αυτό. Έτσι. Λοιπόν, τα πάμε αυτά. Αϊπνία. 42 χρονών. Εάν έχεις αϊπνία, όλα στο διάλο πάνε. Για την αϊπνία, παιδιά, είναι η φόρμουλα χημικό μαγνήσιο 2 και η φόρμουλα του ύπνου. Η φόρμουλα του ύπνου δεν λειτουργεί με ένα χαπάκι. Λειτουργεί με 2. Εγώ παίρνω 3. Δοκιμάστε με 2 και αν θέλετε το κάνετε και 3. Φυτική είναι. Αλλά εγώ εχθές όλη την ημέρα γύρναγα, διότι κάνω και ηχογραφήσεις, τραγούδο, κάνω τις ηχογραφήσεις. Το τι τρέλα κάνω δεν περιγράφεται. Πώς θα κοιμηθώ μετά από τόση ένταση. Η φόρμουλα του ύπνου, με εγγύηση. Φλεβίτιδα και κυρσούς. Για τη φλεβίτιδα πας στην φόρμουλα των φλεβών. Για τους κυρσούς πας στον Ηλία τον αγιοχειρουργό. Ηλίας λέγεται ο άνθρωπος, τι να σου πω. Είναι καραβανάς, έχει σπουδάσει στην Αμερική και με μία μπετονιά σου κλείνει τους κυρσούς. Πάει και αυτό. Πέτρα λέει στη χολή. Δεν έχεις μάθει ρε ότι οι πέτρες στη χολή γίνονται από χοληστερίνη. Η χολή και χοληστερίνη είναι το ίδιο πράγμα. Απλώς η χολή γίνεται από χοληστερίνη και άλατα. Φίλε, για να μην ξανακάνεις πέτρα στη χολή και να σπάσει αυτή, γράψε. Σαμ. Σαμιώτησα. 3. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ για 6 μήνες. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Πάει αυτό. Ισχυρή φόρμουλα B. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Πάει αυτό. Σούπερ ωμέγα 3. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Πάει αυτό. Και το πρωί. Ναι, παιδιά, είναι οι ερήγες. Πεπώνει, ένα πεπώνει ωραίο. Λοιπόν, και το πρωί θα πίνεις μισό φλιτζανάκι ελαιόλαδο παραγωγού. Μπορεί να σε πιάνει και λίγο τσίρλιο, αλλά δεν πειράζει.
Έτσι, με εκεί. Δεν τον ενοχλεί. Στεναχωριέσαι, ρε φίλε. Άστινε εκεί. Άστινε και θα φύγει με εγγύηση. Καρκίνο μαστού. Γιατί έχουν φουντώσει τόσο πολύ οι καρκίνοι του μαστού. Γιατί. Από έλλειψη βιταμινών. Εχθές έλεγα ότι όλοι αυτό το μήνα να πάρετε την D3. Όλοι. Η D3 προστατεύει τις γυναίκες από καρκίνο του μαστού. Οι δε οι άντρες προστατεύουν από καρκίνο προστάτη και ορθού. Οι άντρες παρθαίνουν στον προστάτη και στον ορθό. Η D3, έτσι, θα πάρει λοιπόν την D3, ό,τι σου λέει ο ογκολόγος σου και θα παίρνεις και κουρκουμίνη. Μία τελευταία. Ο Νίκος έχει βαριτάτη υπατήτιδα, βαριτάτη. Έχει διάρειες, δεν πάει καλά. Φίλε, για την υπατήτιδα, για τη βαριά υπατήτιδα, είναι ισχυρή φόρμουλα B2, τα ηχθιέλαια και θα παίρνεις και τη φόρμουλα του σηκωτιού, έτσι θα φτιάξει. Και από εκεί και πέρα παίρνε και πεπτικά ένζημα, διότι έχεις και έλλειψη πεπτικών ενζήμων. Και θα φτιάξει. Ανδρέας Φικιώρης. Μπήκαμε στον Αύγουστο. Γι' αυτό λοιπόν το κυριότερο μέλημά μου είναι να σας κάνω λεπτές. Οι λεπτές και οι λεπτοί γίνονται με τη διπλή φόρμουλα δυνατίσματος, με το σούπερ λινολεϊκό οξύ και όταν έχετε πολλά κιλά με τη Σίμενς. Ο μεταβολισμός φαίνεται στον όγκο. Όσο μεγαλώνει ο όγκος, τόσο χειρότερο μεταβολισμό. Από εκεί και πέρα υπάρχουν οι βιταμίνες του μεταβολισμού, μετά υπάρχουν οι φόρμουλες και υπάρχει λοιπόν και το κέφι του Φικιώρη. Όλο τον Αύγουστο περιμένω, παιδιά, πώς και πώς να με τηλεφωνήσετε, να σας βρίσω. Ακούστε μου καταλήτη με έναν έρωτα αλήτη. Ναπολέον και Φικιώρη σας φιλούνε. Γεια σου Τραβόλ, γεια σου Ηλέη, σας αγαπάω, γεια.